Καλησπέρα σας, τι κάνετε? Λοιπόν, σήμερα ελπίζω να είσαστε καλά πρώτον, να έχετε υγεία πάνω απ' όλα. Σήμερα έχω ένα θέμα το οποίο λέει ποιος σε σκέφτεται αυτή τη στιγμή και ποιος σε σκέφτεται ερωτικά πιο πολύ αυτή τη στιγμή. Για να δούμε τι έχουν να μας πούνε τα χαρτιά. Ποιος σε σκέφτεται αυτή τη στιγμή ερωτικά και γενικά ποιος σε σκέφτεται αυτή τη στιγμή. Ποιος σε σκέφτεται ένας βασιλιάς του νερού. Λοιπόν, Ιχθύς, Σκορπιός και Καρκίνος σε σκέφτεται αυτή τη στιγμή. Όποιος έχει πάρα πολλά συναισθήματα για εσένα, μου λέει, μπορεί να έχει πάρει αυτή την ενέργεια του βασιλιά του νερού. Μην στέκεστε στα ζώδια όσο πιο πολύ στην ενέργεια αυτού του ανθρώπου. Λοιπόν, αυτός σε σκέφτεται με πάρα πολύ αγάπη, με πάρα πολύ νοσταλγία. Είναι πάρα πολύ ρομαντικός αυτός, μόνο που το κακό με αυτόν τον βασιλιά είναι ότι δεν λέει τα συναισθήματά του, δεν τα εκφράζει. Λοιπόν, επίσης, θα σου στείλει μήνυμα, σε παρακολουθώ, λέει, όλη την ώρα και σε σκέφτομαι. Είναι από μακριά σου, μπορεί να βρίσκεται κάπου που να υπάρχει νερό, μπορεί να είναι κάπου να δουλεύει στη θάλασσα, να είναι καπετάνιος επίσης. Επίσης, μπορεί να είναι εστιατόρας, ο οποίος έχει μαγαζί δίπλα στη θάλασσα ή μένει σε κάποιο νησί, έχει πάει διακοπές αυτή τη στιγμή σε κάποιο νησί. Επίσης, είναι καστανός προς το Ξανθό, μπορεί να έχει και μακριά μαλάκια, σας λέω τώρα λεπτομέρειες. Έχει πάει με έναν φίλο του εκεί στη θάλασσα, σε σκέφτεται χάμω ό,τι να είναι στον κόσμο του και μου λέει ότι σε σκέφτομαι αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, τι θέλει να σου πει ο βασιλιάς του νερού? Τι θέλει να σου πει ο Ιχθύς, Σκορπιός ή Καρκίνος? Αν είναι σε αυτή την ενέργεια μου έβγαλαν τα χαρτιά ποιος σε σκέφτεται αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, αυτός είναι, αυτή τη στιγμή λέει ότι δεν μπορώ να σε παρατήσω, δεν γίνεται να σε αφήσω εγώ εσένα, δεν μπορείς να φύγεις από το μυαλό αυτού του ανθρώπου μου όσο καταλαβαίνω. Με το 4 των πεντάκτηνων έχω ενέργεια εγκόκερου, μπορεί να είναι δηλαδή στο ζώδιο του νερού, μπορεί να είναι εγκόκερος. Λοιπόν, είναι λίγο τσιγκούνης αυτός ο άνθρωπος, είναι ο τσιγκούναρος, συγχαρητήρια θα πω σε όλες τις κοπέλες που έχετε διαλέξει έναν τσιγκούνι, συναισθηματικά είναι πάρα πολύ τσιγκούνης, δεν θέλει, λέει, να εκφράσει, λέει, τα συναισθήματά του, λέει, γιατί αν το κάνει, λέει, νιώθω εγκλωβισμένος, λέει, ούτε σε άφησε, ούτε σε κράτησε, ούτε σε αφήνει, ούτε σε κρατάει. Επίσης, τα χρώματά του μπορεί να είναι το μπλε, μπορεί να είναι το πράσινο, μπορεί να είναι το καφέ. Λοιπόν, γιατί δεν μπορείς να αφήσεις το κορίτσι αυτό εσύ και μπορεί επίσης να είναι από το παρελθόν. Λοιπόν, γιατί σκέφτεσαι τα κορίτσια μου εσύ? Λέει, ξέρω, λέει, ότι έκανε πάρα πολύ υπομονή η κοπέλα η συγκεκριμένη μαζί μου. Έχω ενέργεια τοξότη εδώ. Μπορεί να τον γνωρίσατε πέμπτου έχουμε Μάιο μήνα. Μπορεί να τον γνωρίσατε πέρσι Μάιο μήνα ή 14 του μηνός. Το 14 είναι ένας αριθμός που αντιστοιχεί σε κάποια κοπέλα από εσάς, δηλαδή σας δίνω λεπτομέρειες. Λοιπόν, λέει, ή αυτός έκανε υπομονή μαζί σου ή εσύ έκανες υπομονή μαζί του. Λοιπόν, τι σκέφτεσαι εσύ, βασιλιά, εδώ? Τι σκέφτεσαι? Σκέφτεται ότι είσαι η αυτοκράτηρα. Η αυτοκράτηρα δεν κυνηγάει κανέναν. Η αυτοκράτηρα κάθεται πάντα στο θρόνο της. Είναι η πιο όμορφη βασίλισσα από όλες τις βασίλισσες. Έχει το νερό για συναίσθημα, έχει τη φωτιά σαν πάθος, έχει τη γη σαν σταθερότητα και έχει τον αέρα σαν εξυπνάδα. Είναι πανέμορφη, είναι στο θρόνο της, έχει χρήματα, δηλαδή έχει χρήματα, δεν λέμε ότι είσαστε πλούσιοι, μπορεί και να είναι κάποιες από τις κοπέλες μου να είναι πολύ καλά οικονομικά και γιατί όχι. Λοιπόν, λέω ότι είσαστε μια κοπέλα που είσαστε σταθεροί σε ό,τι κάνετε στη ζωή σας. Επίσης, είσαστε γλυκομίλητοι. Επίσης, δεν υψώνετε το τόνο της φωνής σας. Είναι αυτό που λέμε η κυρία. Είσαστε η κυρία. Λοιπόν, και για ποιο λόγο θέλει και σε σκέφτεται αυτός ο άνθρωπος? Για να δούμε για ποιο λόγο. Θέλει να σου στείλει μήνυμα με την ενέργεια του τοξότη εδώ. Η αυτοκράτηρα είναι Ταύρος. Λοιπόν,
με τον 8 της φωτιάς, αυτός ο άνθρωπος θέλει να σου στείλει μήνυμα, αρχίζει την επικοινωνία, δηλαδή θα έχετε επικοινωνία με αυτόν τον άνθρωπο. Τι θέλει να σου πει στο μήνυμα, για να δούμε τι θέλει να σου πει στο μήνυμα. Τι θέλει να σου πει στο μήνυμα? Έρχομαι, λέει, σαν το βασιλιά το πεντάκτηνο, που είναι εγώ καιρός αυτό συνήθως, εδώ στα χαρτιά, σε όλα τα ταρό, ο βασιλιάς το πεντάκτηνο ή αντιστοιχεί στο ζώδιο του εγώ καιρού. Λοιπόν, θέλω, λέει, να ήρθομαι σαν ο πιο σταθερός βασιλιάς από όλους, θέλω να κάνω σοβαρή σχέση μαζί σου και γιατί όχι να πάμε μέχρι στο γάμο. Δηλαδή, οι ενέργειες που έχω μπροστά μου είναι αντιστοιχεί στα ζώδια του νερού, κρυός, του νερού, Ιχθύς, Καρκίνος και Σκορπιός. Επίσης έχω ενέργεια εγώ καιρού πάρα πολύ έντονα, τοξότη πάρα πολύ έντονα, Ταύρο έχω ενέργεια εδώ, έχω ενέργεια Λέων εδώ και Κρυού και ενέργεια εγώ καιρού. Αυτός ο άνθρωπος έρχεται στη ζωή σου σε 4 εβδομάδες ή ο αριθμός 4 και το 14 κάτι σημαίνει πάρα πολύ, ή τον γνωρίσατε 4 ή 14 ή είσαστε εσείς σε αυτές τις ημερομηνίες. Ανταλλάξτε την ενέργεια έτσι όπως θέλετε εσείς. Λοιπόν, κάποια μηνύματα από αυτόν τον άνθρωπο, για να δούμε τι μηνύματα έχει αυτός ο άνθρωπος που σε σκέφτεται αυτή τη στιγμή. Σε παρακολουθώ, λέει, όλη την ώρα στα social media, έχω γίνει και λίγο, λέει, stalker, δηλαδή σε παρακολουθεί, σε ακολουθεί όπου και να πας, ό,τι και να είσαι. Κρατάω ένα μάτι, λέει, σε σένα, δηλαδή σε παρακολουθεί και παρατηρεί ακριβώς τι κάνεις και τι δεν κάνεις. Θα μου πεις, τον έχω blog. Ο καθένας από εμάς ζούμε το 2026, μπορεί να τον έχεις μπλοκ από κάπου, μπορεί να σε παρακολουθεί, ας πούμε έχεις εσύ έναν Αντώνη ή μια Μαρία εκεί και η Μαρία να είναι ο Αντώνης σου, καταλαβες, ή να είναι, ας πούμε, να περιμένεις εσύ τον Λάμπρο και να σου έρθει η Μαριαλένα, αλλά είναι ο Λάμπρος, δεν είναι η Μαριαλένα, καταλαβες. Λοιπόν, σε παρακολουθώ, λέει, όλη την ώρα, ξέρει ακριβώς τι κάνεις. Λοιπόν, τι άλλο θέλεις να πεις εσύ, βασιλιά, εδώ που μου βγήκες? Ότι φοβάμαι, λέει, ότι εσύ, λέει, θα σε πάρει κάποιος άλλος από μένα, ότι θα έχεις, λέει, άλλες επιλογές και έχεις άλλες επιλογές. Λοιπόν, εγώ, λέει, έχω σταματήσει να πάω να βγαίνω να κάνω ένα ράνο, ο συγκεκριμένος ο άνθρωπος, και αυτή τη στιγμή, λέει, έχω αναμνήσεις από σένα, οπότε έχουμε έναν άνθρωπο που δεν είναι καινούριος έρωτας, είναι παλιός έρωτας που επιστρέφει στη ζωή σου, ή μπορεί και να μην μιλήσατε ποτέ με αυτόν τον άνθρωπο εσείς οι δύο. Δηλαδή παίζει να μην έχετε μιλήσει ποτέ με αυτόν τον άνθρωπο, ή αλλά πήγαινε, δηλαδή να έχετε συναντηθεί, όχι να έχετε μιλήσει, να έχετε συναντηθεί με αυτόν τον άνθρωπο ή να έχετε ανταλλάξει 2-3 μηνύματα, δηλαδή ισχύει και για αυτές τις κοπέλες. Κάτι του έχεις πει και άρχισε αυτός να γελάει και τώρα έχει στο μυαλό του έρχονται αναμνήσεις για τις ωραίες στιγμές, λέει, που περάσατε μεταξύ σας και δεν μπορώ, λέει, να το ξεπεράσω, γι' αυτό με το 4 των πεντάκτηνων εδώ δεν θέλει να σε αφήσει αυτός ο άνθρωπος, δεν θέλει να σε παρατήσει, δεν θα σε παρατήσει και αυτή η σχέση πάει μέχρι στο γάμο. Εάν σας άρεσε το άνοιγμα, κάντε ένα like, share και για να ανοίξουμε και live στο YouTube. Σας ευχαριστώ πολύ. Για προσωπικό μπορείτε να με βρείτε στο αντίστοιχο Tarot Readings 4 με τον ίδιο όνομα στο Instagram μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Φιλάκια. Bye.